Μπορεί κάποιος να με αγαπήσει αν εγώ δεν έχω ήδη αγαπήσει τον εαυτό μου? Η απάντηση είναι ίσως δύσκολα. Και αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τον εαυτό μας, να ξέρουμε τα κομμάτια που αγαπάμε σε αυτόν, να ξέρουμε τα θετικά μας, να ξέρουμε τα αρνητικά μας, ούτως ώστε να μπορούμε να τα βγάζουμε προς τα έξω και οι άνθρωποι γύρω μας να μας γνωρίζουν πραγματικά. Πώς γίνεται λοιπόν κάποιος να έρθει κοντά μας, να μας πλησιάσει, όχι απαραίτητα συντροφικά, σε κάθε είδος σχέσης, και να μπορέσει να αναπτύξει αληθινά συναισθήματα για μας και μάλιστα αγάπη, όταν εμείς οι ίδιοι νιώθουμε πολύ μπερδεμένοι για το τι αγαπάμε τελικά στον εαυτό μας. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να αναζητούμε μέσα μας, μέσω της συζήτησης, της ψυχοθεραπείας και οποιοδήποτε τρόπο που μπορεί κάποιος να βρει για να μάθει σιγά σιγά καλύτερα τον εαυτό του. Πάντως, το να αναζητάμε ανθρώπους γύρω μας με τους οποίους θα έχουμε μία σχέση αγάπης δεν είναι καθόλου ντροπή ούτε και ανασφάλεια. Ίσα ίσα, ο μοναδικός τρόπος για να γνωρίσουμε την αγάπη είναι μέσω των σχέσεων. Οπότε δουλέψτε με το μέσα σας, δείξτε το προς τα έξω και έτσι θα διαμορφωθούν όμορφες σχέσεις αγάπης.